Κύριε Χριστοφορίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είστε καλά? Καλά. Σήμερα είχαμε... Έχεις ήχος με τη συνείδησή μου κατά την ακρίβεια, καλά. Εντάξει, καλά, ναι. Με τη συνείδησή σας γιατί ο Άρης τουλάχιστον ήταν παρόν, εννοείται, στην εκδήλωση. Εκπροσωπήθηκε. Ναι, εκπροσωπήθηκε. Εντάξει, okay, είναι ένα θέμα το οποίο το έχουμε συζητήσει και άλλες φορές που σας έχουμε φιλοξενήσει, για το γεγονός δηλαδή ότι φτάσαμε μέχρι εδώ σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, γιατί ο Άρης δεν παρουσιαζόταν σε πρώτο βαθμό στην εκδίκαση των υποθέσεων. Αλλά τώρα θα μιλήσουμε για αυτή την σημερινή υπόθεση που εκδικάστηκε τελικά και νομίζω, αν είναι καλό το. Υποθέσεις, ναι, εκδικάστηκε γιατί επέμενε η πλευρά Γιάνκοβιτς. Ναι. Για ποιο λόγο εκτιμάτε εσείς? Θα σας πω ότι ισχυρέθηκε η πλευρά Γιάνκοβιτς και κάτι τα συμπέρασματά σας. Καταρχάς, ήταν 6 υποθέσεις. Ήταν 6 αιτήσεις για την κατάρτιση ποιητικής επιστολής του Άρη. Ναι. Οι 4 αφορούσαν αθλητές, mm-hmm. το Σίμτακ, τον Γιάνκοβιτς, τον Τσαντόπουλο και τον Σκορδίλη. Μία αφορούσε τον πρώην προπονητή μας, τον Πρίφτη, ναι. Δημήτρη Πρίφτη. Mm-hmm. Και μία τον Ισίδωρο Κούνουπα, μια μεσολαβητή αθλητών. Mm-hmm. Οι Πρίφτης και Ξανθόπουλος είχαν συνενέσει χωρίς δεύτερη κουβέντα και προημερών. Επίσης είχε συνενέσει ο κ. Κούνουπας, παρότι υπόθεση μην από αναβολή, και οι συνάδελφοι δεν είχαν έρθει καταρχάς. Ναι. Δηλαδή θεωρώντας ότι το θέμα είναι λήξαν. Ναι. Υπήρχε μια καταρχάς συμφωνία με τον κ. Πετράτο που εκπροσωπεί Σκορδίλη και Σίμτσακ, και μια ενημέρωση στον δικηγόρο του Γιάνκοβιτς. Είχα ενημερώσει τους διοικούντες ότι θα είμαι στην Αθήνα για υποθέσεις πελατών μου. Μου ζητήθηκε κατά τις 11 παρά να πάω στην επιτροπή που ξεκινούσε στις 12 να συνεδριάσει, προκειμένου επί της ουσίας να παρασταθώ για την αναβολή. Ναι. Κάπως έτσι ήταν τα πράγματα. Υπήρχαν διαρκείς επικοινωνίες μέχρι και την ώρα που μας κάλεσαν κατά τη μία και με τους ανθρώπους στη Θεσσαλονίκη και τους συνάδελφους. Τελικά ο συνάδελφος του Γιάνκοβιτς επικαλέστηκε ότι αναβολή, επειδή η επόμενη δικάσιμος ήταν στις 12 Απριλίου, ναι, ότι η αναβολή δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντα του πελάτη του, διότι ευθύνεται με κάποιο χρέος από τον μακαρίτη τον Πόπα Γιάνκοβιτς, τον πατέρα του, και πρέπει να το πληρώσει άμεσα. Μάλιστα. Επ' αυτού υπήρξε τέλος πάντων μια τεταμένη ατμόσφαιρα. Τελικά ο κύριος Πετράτος απολύτως λογικά είπε ότι εφόσον δικαστή του Λαυρόπου που θέλω να εκδικηθεί, του Γιάνκοβιτς θέλω να δικαστεί και η δικιά μου, οι δικές μου υποθέσεις. Τελικά, παρότι εξέθεσα ότι κατατέθηκε η αίτηση για μεταβίβαση, για έγκριση μεταβολισμών σήμερα στην Επιτροπή, ότι έχουμε νέο διοικητικό συμβούλιο προχθές, ότι τέλος πάντων η εποχή Λάσκαρη φαίνεται να τελειώνει, και ότι ο Άρης προσπαθεί να κλείσει τις πληγές του έχοντας ήδη καταβάλει ένα ποσό τις τελευταίες μέρες άνθρωπο 10.000 ευρώ, θα τα δούμε πλέον των εισπράξεων των δύο αγώνων. Δεν δόθηκε αναβολή, ζητήθηκε να ενημερωθούν και οι υπόλοιποι συνάδελφοι και εκδικάστηκαν και για λόγους εσωτερικής δικαιοσύνης, με δεδομένο ότι η διοικητική είναι 6.000 ευρώ και δεν φτάνει για να ικανοποιηθεί κανένας από τους συγκεκριμένους 6. Και τελικά εκδικάστηκαν και οι 6 υποθέσεις και με τα 1.000 ζόρια, επειδή τουλάχιστον για τις 3 που ήταν καινούργιες, δηλαδή του Γιάνκοβιτς, του Ξανθόπουλου και του Πρίφτη, δεν είχε καμία προετοιμασία, δεν είχε καν τα τυπόγραφα, δόθηκε προθεσμία για υπόμνημα μέχρι τη μεγάλη καθυστέρηση στις 12 η ώρα. Ναι. Θα καταθέσω τα υπομνήματα. Τώρα, αν θα συνεδριάσει η Επιτροπή μέσα στις γιορτές ή θα αποφασίσει 12 Απριλίου που είναι η επόμενη δικάσιμη όρθια, δεν το ξέρω. Ελπίζω να καθυστερήσει η έκδοση αποφάσεως όσο γίνεται. Μάλιστα. Να πάει δηλαδή μέχρι τις 12 Απριλίου, δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Μάλιστα, να δοθεί, ναι, να φύσει. Παραπάνω από εκεί δεν πάει. Από την άποψη,
ότι εφόσον καταθέσει η ηγητική θα ταχθεί στην ΚΑΕΑΡΙΣ χρόνος για να την πληρώσει, με δεδομένο ότι μένουν 5 αγωνιστικές για το τέλος του πρωταθλήματος και θα έχουν ήδη παιχτεί 2, αν δεν κάνω λάθος, μέχρι στις 12 Απριλίου. Πιθανόν να μην χρειαστεί να συμπληρώσουμε την ηγητική, γιατί κυρίως αν την συμπληρώσουμε θα ξανακαταπέσει για τα... Ναι, γιατί δεν επαρκεί για να πληρωθούν όλοι. Τώρα είναι 107.000 ευρώ η εγγυητική. Όχι, 60.000. Α, 61. Α, είναι στο Γιάνκοβιτς 107 η οφειλή. 107 είναι το κεφάλαιο του Γιάνκοβιτς. Και όλοι οι υπόλοιποι μαζί πόσα είναι χοντρικά, ξέρουμε. Άνω των... κοντά στα 200, να το πάει. Κοντά στα 200. Συγγνώμη. Και ποιος παίρνει τώρα από όλους τα λεφτά, αν πέσει τα 60. Τα μοιράζονται. Εντάξει, είναι διάφορα θέματα. Τώρα έχει να κάνει με το αν θα δικαιωθούν ο μάνατζερ και ο προπονητής. Η επιτροπή δεν έχει, ο νόμος δεν είναι ξεκάθαρος. Και μετά είναι συμμετρικά με την απέτηση του καθενός, από το πότε προέρχεται, είναι σύνθετος ο τρόπος. Όλοι θα πάρουν από κάτι, σίγουρα από τους 4 αθλητές. Η απόφαση βγαίνει την άλλη Πέμπτη ή λόγω Πάσχα δεν βγαίνει την άλλη Πέμπτη? Λογικά θα βγει 12 Απριλίου τώρα. Εγώ αυτό αντιλαμβάνομαι, Χριστοφορή. Τώρα μεγάλη Πέμπτη δεν νομίζω τώρα. Με δεδομένο ότι τα υπομνήματα θα κατατεθούν Δευτέρα, μεγάλη Δευτέρα μεσημέρι. Τι να σου πω. Και η Επιτροπή είναι πολυπληθής. Έχω μια μύχια ελπίδα ότι δεν θα συνεδριάσει μέσα στις γιορτές του Πάσχα, θα συνεδριάσει 12 Απριλίου. Ναι, θα τους πιάσει τέτοια πρεμούρα δηλαδή να συνεδριάσουν μεγάλη Πέμπτη. Αν με ρωτάτε, θεωρώ ότι αν υπήρχε δικάσιμο πιο πριν, πιθανόν και ο συνήγορος του Τζάνκοβιτς να ήταν πιο θετικό σε μια χορήγηση αναβολή. Μάλιστα. Επειδή είναι για τιμωρία του Άρη, μπορεί να συνεδριάσουν. Αν ήταν για τιμωρία άλλης ομάδας, μόνο για αθωτικές συνεδριάζουν. Ξέρετε, αυτό είναι δικό μας σχόλιο, όχι δικό σας. Το ποδόσφαιρο. Θα τους δίνουμε και δικαίωμα όμως. Δηλαδή πλην του Γιάννη που καθένας θα έρθει σήμερα εμπρόθεσμα, όλες οι άλλες υποθέσεις, γιατί τις έψαχνε ο πρόεδρος και ενημέρωνε τα μέλη της Επιτροπής μία-μία όταν περίφθηκε το έννοιμα της αναβολής και μπήκαμε στην εκδίκαση, ήταν υποθέσεις που άρισε και ρήμην. Δικάστηκε ρήμην, δηλαδή χωρίς την παρουσία. Μα ήταν σύστημα, κύριε Χριστοφορίδη, αυτό. Σε δύο νομίζω από τις πέντε ζητήθηκε μια φορά αναβολή, δηλαδή δεν ζητήθηκε καν αναβολή και δεν ασκήθηκαν και εφέσεις. Ήταν, δεν είναι τώρα ήταν σύστημα αυτό. Δεν πηγαίναμε στις δίκες, βγαίναν τα ποσά και τα πληρώναμε μετά. Απλά μετά φύγαμε και τα ποσά μείναν στον Άρη. Το σύστημα του βαφτίσατε Άγιος Δομήνικος. Ναι, κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Τέλος πάντων, το θέμα δεν ξέρω, έχετε κάποια επαφή με τους νέους διοικούντες για το τι προτίθεται να κάνουν στις υποθέσεις αυτές? Ναι, με τον κύριο Γουλιέλμου, το οποίο είστε και συνάδελφοι. Ναι. Είναι και από Θεσσαλονίκη ο άνθρωπος, παρότι δραστηριοποιείται και στην Αθήνα τα τελευταία χρόνια. Φαντάζομαι ότι. Αντιλαμβάνεται καλύτερα από τον καθένα τι σημαίνει το κάθε τι από αυτά που γίνονται σε νομικό επίπεδο. Πρώτη φορά μίλησα σήμερα μαζί του. Μου ζήτησε να εκπροσωπήσω τον Άρη και τον ενημέρωσα ότι απορρίφθηκε το έτοιμο της αναβολής. Αν υπάρχει δυνατότητα να καλυφθούν κάποια ποσά έστω στο Γιάνκοβιτς για να μεταπιστεί. Ο άνθρωπος παλεύει. Εντάξει, τώρα λαμβάνεστε ότι όταν σου βάζει το μαχαίρι στο λαιμό και σου λένε πλήρωσε 10 λεπτά, ελάχιστοι θα είχαν τη δυνατότητα να το κάνουν. Το έκανε μια φορά ο κύριος Λάκης και τελικά και αυτή η απόφαση υπόθεση εκδικάστηκε. Τώρα υπάρχει όμως μέχρι τη Δευτέρα νομίζω ένα τέτοιο περιθώριο. Μήπως και γίνει κάτι. Δεν ξέρω, ζητάνε κάποια συγκεκριμένα χρήματα για να αποσύρουν, δηλαδή, ή το σύνολο? Όχι, σε τέτοιες διαδικασίες, τουλάχιστον εγώ δεν πήγαμε στους χώρους. Θα το δει ο κύριος Γουλιάνης. Είχε τεταθεί και το κλίμα και δεν είναι και δικιά μου δουλειά. Δεν έχω το ταμείο, δεν έχω εικόνα του τι δυνατότητες του άνθρωπος. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι σαφές ότι αν βρεθεί μια οικονομική λύση, ένας οικονομικός διαγωνισμός επιτευχθεί μέχρι τη Δευτέρα, θα αποσυρθούν και οι αιτήσεις. Τέλος πάντων θα υπάρξει συνένεση σε μια αναβολή αορίστου. Μάλιστα. Έχουμε και άλλα και άλλες παρόμοιες περιπτώσεις ή είναι οι μόνες αυτές στην Επιτροπή? Ευτυχώς έχει 12 παίκτες η ομάδα στο μπάσκετ, όχι 25 σαν το ποδόσφαιρο. Όχι, σήμερα που μιλούσαμε και ρώτησα δεν υπήρχε άλλη αίτηση για κατάσταση ηγητικής, αποκλείεται να υπάρχει τέλος. Άρα, αν μιλάμε για ένα ποσό κοντά στα 200 χιλιάρικα από αυτούς όλους τους παίκτες, τα άλλα χρήματα που οφείλονται του Άρη είναι
των ξένων παικτών στη FIBA, σωστά. Που έχουν και αυτά ένα συγκεκριμένο δρόμο. Καλά, είναι κι άλλα. Από δήλωση και δεν έχουν κάνει προσφυγές. Ή του Ζάρα, ας πούμε, που ναι. Δικάστηκε την Τρίτη, που δεν έχει βγει ακόμα απόφαση. Α, από μάλιστα. Άρα υπάρχουν εκκρεμότητες και άλλες και σημαντικές, μάλιστα. Υπάρχουν. Μάλιστα. Που και αυτές θα πάρουν τον ίδιο δρόμο κάποια στιγμή. Ναι, και εκτιμώ ότι και από τους μην παίκτες, αν δεν μπορέσουν να τα συμβόλαιά του να καλυφθούν κάποιοι, θα επιλέξουν τον δρόμο της δικαιοσύνης. Αυτό ναι. Γίνεται συνέχεια στο τέλος του χρόνου. Ναι. Κάντε μας και ένα σχόλιο για αυτή την εμπλοκή του κυρίου Γουλιέλμου. Πώς την βλέπετε με τη δική σας αν το γνωρίζατε εμπειρία. Καταρχήν από πριν, γιατί είναι ως δικηγόρο εννοώ, όχι ως Αριανό, λίγο πολύ το είχαμε ακούσει όλοι το όνομα. Προσωπικά δεν το γνώριζα. Ξέρω ότι είναι ένα από τα καλά γραφεία της πόλης, με παράδειγμα στην Αθήνα. Το τιμάει η εμπλοκή, το δείχνει ότι... θέλει να βγάλει το τρένο από τη λάσπη. Του εύχομαι ολόψυχα να τα καταφέρει, γιατί τα πράγματα είναι δύσκολα και θέλει... είναι πολλά παράλληλα μέτωπα ανοιχτά. Μάλιστα. Να δούμε, έχει... Δηλαδή, για να προειδεάσω την Επιτροπή, θα είναι τα πράγματα περίεργα μετά την ιστορία του Λετωνού, των μεταβίβασης των μετοχών που θέλει υπομεσεγγύηση κτλ. Δηλαδή έχει ο άνθρωπος... Ναι, εννοείται ότι... Για το ότι θα πρέπει να περάσει και ο ίδιος εννοείται από την Επιτροπή για να... Ναι, θα πρέπει να έχει ο άνθρωπος μεγάλο μάχης να δώσει. Αυτός πιστεύετε ότι είναι και ο λόγος για τον οποίο καθυστερεί να πάει στην Επιτροπή, δηλαδή προετοιμάζεται όσο πολύ καλύτερα για να πάρει την έγκριση από την Επιτροπή. Ναι, πιστεύω πως ναι, γιατί αν δεν πάρει έγκριση από την Επιτροπή δεν είναι έγκριση να τα βάσουμε το πόνο. Οπότε όλο το πλάνο και όλη η προσπάθεια του τώρα θα πάει στον αέρα. Μάλιστα. Ωραία. Κύριε Χριστοφόρη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια.